Θεωρώ δεδομένο ότι το bitcoin κάποια στιγμή στο μέλλον θα φτάσει στο $1 εκατομμύριο. Οπότε σήμερα δεν θα δώσουμε και τόση μεγάλη έμφαση στο πώς θα το κάνει αυτό, αλλά στο πότε. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο στο Big Wealthy. Εγώ είμαι ο Λουκάς και εσείς, αν είστε για πρώτη φορά εδώ, μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι, καθώς και ένα κλικ στο καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις όταν ανεβαίνει κάποιο νέο βίντεο. Σχεδόν τελειώνει το 2024 λοιπόν και θα δούμε ένα από τα αγαπημένα μου θέματα και συγκεκριμένα θα μιλήσουμε για το bitcoin και το 1 εκατομμύριο, αυτό το 1 εκατομμύριο πολυπόθητο δολάριο. Νομίζω ότι τα link στην περιγραφή είναι χρήσιμα, όπου θα βρείτε και το Telegram group μας, σχεδόν 1000 μέλη, δωρεάν. Μπείτε να συζητήσετε μαζί μας και να γνωρίσετε και άλλα μέλη και φυσικά και τον σπόνσορα του σημερινού βίντεο, την Binance. Θα βρείτε το link στην περιγραφή για να ανοίξετε το λογαριασμό σας, θα μιλήσουμε όμως για αυτήν περισσότερο στη συνέχεια του βίντεο. Bitcoin λοιπόν αποτελεί ένα από τα πρώτα θέματα του καναλιού αυτού, αλλά επίσης και μία από τις πρώτες τοποθετήσεις σχετικά με το δημόσιο χαρτοφυλάκιο, που ακόμη και σήμερα κρατάει μία από τις μεγαλύτερες θέσεις σε αυτό. Καταλαβαίνετε λοιπόν οι νέοι από εσάς ότι είναι κάτι που πιστεύω αρκετά σε αυτό και θεωρώ ότι έχει αρκετό δρόμο μπροστά του. Παρ' όλα αυτά, το βίντεο αυτό σήμερα δεν είναι για να σας δείξω εγώ την αξία του bitcoin. Υπάρχουν άπειρα βίντεο, resources, βιβλία και ό,τι άλλο θέλετε για να διαβάσετε, να μελετήσετε και να καταλάβετε μόνοι σας περί τίνος πρόκειται. Επίσης, δεν είναι για να σας πείσω να επενδύσετε στο bitcoin, καθώς αυτό είναι μια απόφαση που θα πρέπει να λάβετε μόνοι σας. Σε ένα βίντεο που είδαμε μάλιστα πρόσφατα, σας είχα πει ότι θεωρώ ότι είναι μία από τις καλύτερες τοποθετήσεις που μπορεί να έχετε για τα επόμενα αρκετά χρόνια ακόμη, σε σχέση με άλλους δείκτες και με άλλες τοποθετήσεις γενικότερα. Από εκεί και πέρα όμως το βίντεο αυτό σήμερα είναι για να δούμε πότε το bitcoin θα φτάσει για πρώτη φορά αυτό το πολυσυζητημένο $1 εκατομμύριο. Λέω το πότε γιατί θεωρώ ότι μετά από 16 περίπου χρόνια που βρίσκεται το bitcoin κάθε μέρα να λειτουργεί, θεωρώ ότι έχει οριμάσει αρκετά και θεωρώ ότι είναι πολύ λίγες οι πιθανότητες, σχεδόν μηδενικές, να μην είναι εδώ μετά από 10-15 χρόνια. Είμαστε λοιπόν σε μια περίοδο όπου το bitcoin αποτελεί μέρος των reserve πολλών εταιριών στον κόσμο μας, αλλά και κρατών. Όπως θα δούμε και από εδώ πέρα, μόνο η MicroStrategy τώρα που γράφω αυτό το βίντεο, και όχι την ώρα που πιθανόν εσείς να το δείτε, καθώς δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο γρήγορα αλλάζουν τα δεδομένα για τη συγκεκριμένη τουλάχιστον εταιρεία, κατέχει 444.262 bitcoin, το οποίο είναι το 2,11% της συνολικής πίτας. Υπάρχουν και πολλές ακόμη άλλες εταιρείες που έχουν μεγάλες τοποθετήσεις και όσο περνάει ο καιρός πλέον, αυτό θα συνεχίσει να αυξάνεται. Ενώ σίγουρα υπάρχουν στον κόσμο μας και ιδιωτικές εταιρείες, αλλά ακόμη και κυβερνήσεις που δεν έχουν κάνει public το γεγονός ότι αγοράζουν bitcoin. Επίσης, στις αρχές του 2024 είχαμε την έναρξη των διαπραγματεύσεων των ETF στην Αμερική. Και σήμερα στα ETF βρίσκονται το 6,17% των bitcoin, με την BlackRock να έχει την πρωτοκαθεδρία με 553.000 bitcoin στην κατοχή της. Ξαναλέω τη στιγμή που γυρνάμε αυτό εδώ το βίντεο. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά που μόλις είδαμε με πολύ απλό και γρήγορο τρόπο, το bitcoin αποτέλεσε μέρος προεκλογικής στρατείας της μεγαλύτερης οικονομίας του κόσμου, της Αμερικής. Ο Τραμπ όχι μόνο είχε λοιπόν στην προεκλογική του εκστρατεία το bitcoin, αλλά νίκησε κιόλας. Και τώρα βρισκόμαστε σε μια περίοδο όπου συζητιέται πολύ έντονα το γεγονός του να γίνει το bitcoin μέρος των reserve asset της Αμερικής, με το να κατατεθεί νομοσχέδιο που θα αγοράζουν 200.000 bitcoin για τα επόμενα 5 χρόνια. Σαφέστατα αυτό δεν είναι σίγουρο ότι θα συμβεί και ο Τραμπ ο ίδιος δεν έχει ακόμη ορκιστεί. Θα συμβεί σε λίγες ημέρες. Και να συμβεί όμως θα πάρει αρκετό διάστημα. Παρ' όλα αυτά, εάν συμβεί κάτι τέτοιο, και άλλες χώρες θα ακολουθήσουν. Και μάλιστα πρόσφατα ο υποψήφιος πρόεδρος της Πολωνίας βγήκε και είπε ότι θα κάνει κάτι παρόμοιο με την Πολωνία σαν reserve assets, θα δημιουργήσει ένα reserve assets σε σχέση με το bitcoin, εάν εκλεγεί. Και προφανώς αυτό είναι μόνο η αρχή, καθώς εάν αυτό το πράγμα αρχίσει να προχωράει και το adoption να προχωράει σε κυβερνητικό και institutional επίπεδο, όπως συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Αμερική, οι άλλες χώρες θα ακολουθήσουν. Η Αμερική δεν είναι μια τυχαία χώρα, είτε μας αρέσει είτε όχι.
Κατέχει το δολάριο, το μεγαλύτερο reserve νόμισμα του κόσμου. Μετά από όλα αυτά λοιπόν που συμβαίνουν, ειδικά τον τελευταίο ένα χρόνο, οι πιθανότητες στο bitcoin να πάει στο 0 είναι σχεδόν 0. Αν λοιπόν δεν πάει στο 0, κάπου πρέπει να πάει αυτή η τιμή. Και εγώ προσωπικά τουλάχιστον πιστεύω ότι θα πάει προς τα πάνω. Ακόμη και αν στο μεσοδιάστημα, λόγω του πολύ μεγάλου volatility που έχει, έρχεται σε άλλες τιμές πάνω κάτω. Τώρα θα μπορούσαμε να περάσουμε ένα 15 λεπτό ακόμη παραπάνω για να αναλύσουμε όλα τα δεδομένα με το πώς το bitcoin θα μπορούσε να φτάσει στο $1 εκατομμύριο από εδώ που είναι. Κάτι όμως που έχουν κάνει ήδη μεγάλες τράπεζες, μεγάλοι οργανισμοί, μεγάλοι institutional investors και φυσικά πολλά έξυπνα μυαλά εκεί έξω. Να σας δείξω για παράδειγμα πως η κάθε Wood προβλέπει $1,5 εκατομμύριο σαν bull case έως το 2030. Να σας δείξω το stock to flow ratio που μας πηγαίνει στο 1 εκατομμύριο σε κανένα χρόνο. Να σας δείξω τα μοντέλα της Fidelity ή ακόμη και την τιμή πρόβλεψης βάσει Power Law. Όλα αυτά είναι ωραία και σημαντικά να τα διαβάσει ο καθένας σας και είναι μέρος της εικόνας και της γνώσης. Και καλό είναι να τα διαβάσετε και να τα ψάξετε μόνοι σας εκεί έξω. Παρ' όλα αυτά, σήμερα εδώ θα κάνουμε κάτι που μου αρέσει εμένα να κάνουμε. Να βλέπουμε τα πράγματα πολύ πιο απλά από αυτά τα μοντέλα. Θα το κάνουμε αυτό με κάτι που ονομάζεται CAGR ή αλλιώς Compound Annual Growth Rate. Ελληνικά νομίζω ονομάζεται σωρευτικός ετήσιος ρυθμός ανάπτυξης και πρακτικά αυτό που κάνει είναι να μας δίνει μια εικόνα για το παρελθόν και βάζοντας τα δικά μας δεδομένα μέσα να μπορέσουμε να ανάγουμε τα δεδομένα αυτά και να έχουμε μια εκτίμηση, ας το πούμε έτσι, για το μέλλον. Βάσει αυτού θα κινηθούμε σήμερα, γιατί είπαμε ότι θα κρατήσουμε τα πράγματα απλά. Πριν το κάνουμε όμως αυτό, προφανώς θέλω να πω δύο λόγια και ένα ευχαριστώ για την Binance που είναι και ο χορηγός του σημερινού μας βίντεο. Εάν ψάχνεις μια κορυφαία πλατφόρμα για να ξεκινήσεις ή να βελτιώσεις τις συναλλαγές σου στα κρυπτονομίσματα, τότε η Binance είναι η ιδανική επιλογή. Άλλωστε δεν την εμπιστεύονται τυχαία σχεδόν 250 εκατομμύρια χρήστες παγκοσμίως. Είναι μια πλατφόρμα με εκατοντάδες κρυπτονομίσματα διαθέσιμα για συναλλαγές. Είτε θέλεις να επενδύσεις σε πολύ γνωστά κρυπτονομίσματα όπως το Bitcoin και το Ethereum, είτε να εξερευνήσεις νέα υποσχόμενα projects. Και όλα αυτά με τις χαμηλότερες χρεώσεις της αγοράς. Ιδανικό για αρχάριους που θέλουν να ξεκινήσουν, αλλά και για επαγγελματίες, traders που θέλουν τη μέγιστη αποδοτικότητα σε ό,τι κάνουν. Η ασφάλεια είναι επίσης πάντα προτεραιότητα, καθώς στην Binance μπορείς να είσαι πρακτικά ήσυχος. Με προηγμένα συστήματα ασφαλείας και τεχνολογίας, τα κεφάλαιά σου προστατεύονται 24/7. Επιπλέον, η Binance προσφέρει εργαλεία αιχμής όπως trading bots, ανάλυση δεδομένων σε πραγματικό χρόνο και επιλογές earn και staking, δίνοντάς σου τη δυνατότητα να βγάζεις εισόδημα ακόμα και όταν δεν είσαι ενεργός. Και για όσους δεν το έχουν και πολύ με το λάπτοπ και γενικότερα κάνουν τις κινήσεις τους εν κινήσει, τότε η εφαρμογή της Binance για κινητά είναι από τις καλύτερες στο χώρο. Γρήγορη, φιλική και γεμάτη λειτουργίες. Είτε είσαι στο σπίτι σου, στη δουλειά σου ή ακόμη και στο δρόμο, όπου πρακτικά έχεις πάντα τον έλεγχο των συναλλαγών σου. Προσωπικά εγώ εδώ θα έδινα σαν tip να χρησιμοποιήσετε το light version του app, καθώς είναι πολύ πιο απλό και κατανοητό, τουλάχιστον για τις περισσότερες βασικές λειτουργίες της πλατφόρμας, τις οποίες μεταξύ μας είναι αυτές που χρησιμοποιούμε οι περισσότεροι από εμάς. Για να ανοίξεις λογαριασμό λοιπόν στην Binance εύκολα και απλά μπορείς να ακολουθήσεις τον σύνδεσμο που θα βρεις στην περιγραφή, όπου και με αυτόν τον τρόπο στηρίζεις και αυτό εδώ το κανάλι, κακά τα ψέματα. Σε ευχαριστώ και πάμε πίσω στο θέμα μας. Μπαίνοντας λοιπόν σε ένα site σαν αυτό εδώ, μπορούμε να δούμε το CAGR που έχει το bitcoin όλα αυτά τα χρόνια, ώστε να έχουμε μια βάση σε όσα θα ακολουθήσουν σε λίγο. Βλέπουμε λοιπόν ότι τα 14 χρόνια που μας πέρασαν είχαν μια μέση ετήσια απόδοση της τάξης του 147% τον χρόνο. Το διάστημα όμως αυτό είναι μεγάλο και η τιμή του bitcoin ήταν ούτως ή άλλως πολύ χαμηλή τότε, με αποτέλεσμα να βλέπουμε αυτό το μέσο όρο. Θα αφήσουμε λοιπόν τα 14 χρόνια στην άκρη και θα πάρουμε τα τελευταία 8 χρόνια. Εδώ πέφτουμε όπως ήταν φυσικό, αρκετά χαμηλότερα και συγκεκριμένα στο 77% των χρόνων. Τα τελευταία 8 χρόνια λοιπόν η ορίμανση του bitcoin, όπως και η κεφαλαιοποίησή του, είναι πολύ μεγαλύτερη σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Το ζητούμενο όμως εδώ είναι να δούμε πώς θα είναι τα πράγματα τα επόμενα 8 χρόνια. Και εδώ θα κάνουμε 3 απλές παραδοχές. Πρώτον, το bitcoin θα είναι εδώ και θα έχει μεγαλύτερη αξία από ό,τι έχει σήμερα. Δεύτερον, το bitcoin θα έχει καλύτερες αποδόσεις τα επόμενα χρόνια, κατά μέσο όρο, από τον S&P 500. Και τρίτον, το bitcoin θα έχει ακόμη και από τον Nasdaq 100
καλύτερες αποδόσεις τα επόμενα 8 χρόνια. Ο S&P 500, όπως βλέπετε, είχε μια απόδοση κατά μέσο όρο 13% των χρόνων τα τελευταία 8 χρόνια. Ο Nasdaq 100 από την άλλη τα τελευταία 8 χρόνια είχε μια απόδοση περίπου 21% το χρόνο. Επειδή το bitcoin όμως είναι και σε ηλικία αλλά και σε κεφαλαιοποίηση αρκετά μικρότερο από τους σημαντικούς αυτούς δείκτες, θεωρώ ότι θα συνεχίζει να νικάει και τους δύο, άρα θα έχει μια απόδοση άνω του 21% το χρόνο για τα επόμενα 8 χρόνια. Από την άλλη όμως είναι αρκετά δύσκολο η μέση ετήσια απόδοση να ξεπεράσει το 77%, καθώς αυτό θα μας πήγαινε σχεδόν στα 9 εκατομμύρια δολάρια από τα 95.000 δολάρια που είναι σήμερα. Δεν λέω ότι δεν θα μπορούσε να γίνει αυτό, λέω απλά ότι δίνω πολύ λίγες πιθανότητες για κάτι τέτοιο. Θέλουμε λοιπόν να κάνουμε μια μέση. Θέλουμε λοιπόν να λάβουμε μία μέση ετήσια εκτίμηση απόδοσης, η οποία θα είναι μικρότερη του 77% αλλά μεγαλύτερη του 21%. Ο καθένας εδώ μπορεί να παίξει με τους δικούς του αριθμούς και να βάλει τα δεδομένα αντίστοιχα. Επειδή όμως εγώ γενικά το παίζω προς το συντηρητικό, επέλεξα το 35% τον χρόνο για τα επόμενα 8 χρόνια. 35% είναι περίπου η μέση απόδοση. Το 35% είναι περίπου ο μισός ετήσιος ρυθμός ανάπτυξης σε σχέση με τα προηγούμενα 8 χρόνια, αλλά παραμένει και μεγαλύτερος από τον Nasdaq 100 που αναφέραμε και πριν. Φετηρία λοιπόν τα 95.000 δολάρια και με μια απόδοση 35% των χρόνων για τα επόμενα 8 χρόνια, αυτό μας κάνει 1.048.000 δολάρια και κάτι ψηλά. Εδώ είναι το αποτέλεσμά μας με έναν συντηρητικό τρόπο υπολογισμού, καθώς ναι, θεωρώ το 35% αρκετά συντηρητικό. Δεν θα το πω πολύ, αλλά το θεωρώ προς τη συντηρητική μεριά των αποδόσεων. Θεωρώ ότι θα μπορούσαμε σε 8 χρόνια να βρισκόμαστε στο 1 εκατομμύριο δολάρια από τη στιγμή που γυρνάμε αυτό το βίντεο. Ένα 10 επί στα επόμενα 8 χρόνια δεν είναι μικρός αριθμός, δεν είναι μικρή απόδοση. Και σκεφτείτε ότι τα επόμενα 8 χρόνια δεν είναι το τέλος του παιχνιδιού. Βάλτε 8 χρόνια επιπλέον, γύρω στο 2040, με μία απόδοση του 20%. Ξέρετε που φτάνει αυτός ο αριθμός? Ξεπερνάει τα 4 εκατομμύρια δολάρια. Από τα 100.000 που είμαστε τώρα, στα 4 εκατομμύρια σε 16 χρόνια. Αυτό που μένει λοιπόν είναι να δούμε αν η πρόβλεψη την οποία κάνουμε αυτή τη στιγμή βάσει αυτών των ιστορικών δεδομένων είναι συντηρητική ή όχι. Και θα το δούμε αυτό όταν το bitcoin φτάσει το 1 εκατομμύριο δολάρια, όπου θα επιστρέψουμε πίσω σε αυτό εδώ το βίντεο, καθώς θα παραμένει στο YouTube, και θα δούμε αν τελικά το φτάσαμε νωρίτερα ή αργότερα. Δεν ξέρω τι πιστεύετε εσείς, πείτε μου κάτω στα σχόλια. Εγώ, εάν έπρεπε να ψηφίσω κάτι από τα δύο όμως, θα έλεγα μάλλον νωρίτερα, από το 2032 που είδαμε σήμερα. Ποιος ξέρει όμως.